κύριε Αντιπεριφερειάρχα, τι γίνεται με τις καταστροφές που έγιναν στον ήλιο πρόσφατα? Ένα φαινόμενο τα τελευταία χρόνια που αντιμετωπίζω πρωτογενής τομέας είναι με τις κλιματικές αλλαγές. Πραγματικά η περιοχή του Αμιντέου έχει υποστεί τεράστια ζημία. Τα ρεβίδια έχουν καταστραφεί κατά 90%. Ο προβληματισμός ο δικός μου και γενικά να πούμε των τοπικών φορέων είναι ότι δεν μπορούν να ενταχθούν στο ΕΛΓΑ. Ένα πρόβλημα πολύ, πολύ σοβαρό, γιατί δεν τα καλύπτει ο νόμος του ΕΛΓΑ. Αυτό που είναι να κάνουμε εμείς, φυσικά να πούμε, συνεργάστηκα με το ΕΛΓΑ, επισκεφτήκαμε την περιοχή, καταγράψαμε να πούμε όλα τα προβλήματα. Μιλάνε και οι κάτοικοι βάσει και το ΟΣΔΕ που έχουν δηλώσει για 1500 στρέμματα, όπως καταλαβαίνετε, είναι πάρα πολύ σοβαρή ζημία που έχει υποστεί η συγκεκριμένη περιοχή. Εγώ από την πλευρά μου, σαν υπεύθυνος αντιπεριφερειάρχης, αυτό που είναι να κάνω, να πιέσω, να γίνουν οι καταγραφές και από εκεί και πέρα να μπορέσουμε να τα εντάξουμε στα ΚΟΗ τουλάχιστον. Μπορεί να είναι χρονοβόρα διαδικασία για να στηρίξουμε τους παραγωγούς που έχουν υποστεί τεράστια ζημία. Πρόσφατα ανακοινώθηκε μια πρωτοβουλία που πήρε για τα βοσκοτόπια. Πώς πάει αυτό? Από το 2015 πραγματικά ήταν μια μεγάλη αδικία. Οι βοσκότοποι, αυτά τα χρήματα που πληρώνουμε εμείς κτηνοτρόφοι, έχουν πάει στις περιφέρειες. Από το 2015 ως και σήμερα μας έφτιαξε ένα σημαντικό ποσό. Τα λεφτά τα δικά μας των κτηνοτρόφων. Από την πλευρά μου συνεργάστηκα με όλους τους δημάρχους της περιφέρειας Δυτικής Μακεδονίας, με όλους τους αντιδημάρχους αγροτικής ανάπτυξης και κάλεσα όλους τους πρόεδρους του τοπικών συμβουλίων, των δημοτικών διαμερισμάτων, συγγνώμη, 300 στο σύνολο, κατέθεσαν τις προτάσεις. Βάσει του νόμου μπορούμε να κάνουμε τρεις παρεμβάσεις. Πρώτον, να κάνουμε αγορές πρωτίστερων. Δεύτερον, να κάνουμε καλλιέργειες εκεί που έχουν χαθεί τα νερά. Και τρίτον, να κάνουμε και καταλήμματα που είναι στέγαστρα. Είμαστε προς τη σωστή κατεύθυνση και μέσα σε ένα χρονικό διάστημα, σε 10 μέρες, θα ξεκινήσει η πρώτη πρωτοβουλία από την Περιφέρεια Δυτικής Μακεδονίας για τις προτίσεις που θα τις πάμε συνολικά και είναι γύρω στις 1500. Όπως καταλαβαίνετε, ήταν ένα χτύπημα που είχαν δεχτεί οι Δήμοι, δηλαδή αναγκαζόταν δηλαδή να βάζουν χρήματα δικά τους και η Περιφέρεια Δυτικής Μακεδονίας, μετά από 9 χρόνια που καμιά περιφερειακή αρχή δεν ασχολήθηκε με αυτό το σημαντικό κομμάτι, όπως είναι το κομμάτι των βοσκοτόπων, είμαστε παρόν για να στηρίξουμε τους συναδέλφους, τους κτηνοτρόφους της Περιφέρειας Δυτικής Μακεδονίας.